σήμερα θα σας δείξω τα γατάκια μου. Έχω και άλλα. Ναι, η άλλη δεν ξέρω καν που εξαφανίστηκε. Γεια σου Ψιψίνα, είναι η Ψιψίνα εδώ πέρα. Και εδώ είναι η Λία. Στο δικό μου κανάλι του κανονικό είχα δείξει και τα 3. Τι κάνεις! Ρε! Τι κάνεις! Έπινε το καημένο! Ναι. Είχα δείξει και τα 3 γατάκια. Το καημένο. Ναι, εν τω μεταξύ τώρα κοιτάξτε τι έκανε. Πόσο έξυπνη. Γεια σου Λία. Και αυτό το γατάκι κάθεται πάρα πολύ δίπλα μου. Αχ, κάτσε τώρα, πάει. Ναι, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε. Πού ήρθε αυτό? Δηλαδή είναι και οι δύο πάνω τώρα.